ψηφιακές τεχνολογίες έχουν μεταμορφώσει την καθημερινότητά μας, προσφέροντας άμεση επικοινωνία, πρόσβαση σε πληροφορίες και νέες δυνατότητες εργασίας και ψυχαγωγίας. Ωστόσο, εγείρουν προκλήσεις όπως η ιδιωτικότητα, η ασφάλεια δεδομένων και τα ηθικά ζητήματα της τεχνητής νοημοσύνης. Οι έξυπνες πόλεις βελτιώνουν τις μεταφορές και την ενέργεια. Η εξατομικευμένη ιατρική αναβαθμίζει την υγειονομική περίθαλψη, ενώ η εκπαίδευση γίνεται πιο διαδραστική. Η εργασία αυτοματοποιείται, επιτρέποντας δημιουργικές ενασχολήσεις, ενώ η τεχνολογία συμβάλλει στη βιωσιμότητα και την πολιτιστική διατήρηση. Η κατανόηση αυτών των αλλαγών μας βοηθά να αξιοποιήσουμε υπεύθυνα τις ψηφιακές δυνατότητες, διαμορφώνοντας ένα μέλλον όπου η τεχνολογία εξυπηρετεί τον άνθρωπο. Η τεχνητή νοημοσύνη επηρεάζει όλο και περισσότερους τομείς της ζωής μας, από προσωπικούς βοηθούς έως διαγνωστικά συστήματα υγείας και αυτόνομα οχήματα. Παρόλο που προσφέρει σημαντικά ωφέλη, εγείρει ηθικά ζητήματα που απαιτούν προσεκτική διαχείριση. Η ιδιωτικότητα κινδυνεύει, καθώς η τεχνητή νοημοσύνη βασίζεται σε μεγάλα δεδομένα, τα οποία μπορεί να περιλαμβάνουν ευαίσθητες πληροφορίες. Επιπλέον, η μεροληψία στους αλγορίθμους μπορεί να οδηγήσει σε άδικες αποφάσεις, ενώ η αυτοματοποίηση απειλεί θέσεις εργασίας. Η χρήση της τεχνητής νοημοσύνης στη λήψη αποφάσεων χωρίς ανθρώπινη επίβλεψη δημιουργεί ζητήματα λογοδοσίας και ευθύνης. Η ανάπτυξη ηθικών κατευθυντήριων γραμμών και ρυθμίσεων είναι απαραίτητη ώστε η τεχνητή νοημοσύνη να λειτουργεί προς όφελος της κοινωνίας και να διασφαλίζεται η δίκαιη και υπεύθυνη χρήση της. Οι κυβερνήσεις και οι επιχειρήσεις συλλέγουν προσωπικά δεδομένα, συχνά χωρίς να γνωρίζουμε το πλήρες εύρος και τη χρήση τους. Αν και οι ιστότοποι και οι εφαρμογές διαθέτουν πολιτικές απορρίτου, πολλοί αποδέχονται τους όρους χρήσης χωρίς να τους διαβάζουν. Τα δεδομένα συλλέγονται είτε αυτόματα είτε από εμάς και μπορεί να προέρχονται και από τρίτες πλατφόρμες. Επιπλέον, οι ιστότοποι εξάγουν συμπεράσματα για εμάς βάσει της δραστηριότητάς μας. Ο Γενικός Κανονισμός Προστασίας Δεδομένων παρέχει δικαιώματα πρόσβασης, τροποποίησης και διαγραφής των δεδομένων μας. Είναι σημαντικό να διατηρούμε ισορροπία μεταξύ των τεχνολογικών ωφελιών και της προστασίας της ιδιωτικότητάς μας,